Φτάνει, φέρνουμε παίρνουμε τώρα το μπιου. Στα μαύρα μάτια. Όχι. Τα βλέπουμε ζαλίζουνε και η καρδιά μου συγκλονίζουνε. Τι είπατε μου θυμίζουνε κάποια αγάπη μου παλιά. Έλα, Χριστίνα. Αυτό, να αφιέρωση. Δύσκολα να... Χριστίνα. Έλα πιο κοντά. Άντε, γεια μας. Ναι, γεια μας. Να χαίρεσαι το δεκάμινο και το εντεκάμινο, να είναι γερά. Το έχω άδειο. Είμαστε άδειοι.